Πάμε να τρυπάρουμε με τα short trips που είναι 3 missions και φέρνουν τον κόσμο του GTA 5 Story Mode στο GTA Online. Αφού θα παίξεις σαν Franklin αν είσαι ο host, αλλιώς θα είσαι ο Lamar. Την πρώτη φορά που θα τα κάνεις θα παίρνεις και 100 χιλιάρικα μετά από κάθε mission και σαν Franklin και σαν Lamar. Και μου θυμίζει το Story Mode που το έχω παίξει πολύ λίγο, αλλά θυμάμαι πολύ καλά ότι στην αρχή ξεκινούσε το πρώτο mission με αυτούς τους δύο. Και το θεωρώ πολύ ωραίο που η Rockstar βάζει τους χαρακτήρες του Story Mode στο GTA Online. Κάτι που το ξεκίνησε με τον Trevor, που έχει και ένα από τα Apartment Heist και κάποια mission, από παλιά αυτά. Ο Franklin που έχει το δικό του DLC από το Agency και τον έχουμε δει πιο πολύ από όλους στο GTA Online. Yes. Ενώ μετά το Home Sweet Home, το τελευταίο DLC, το DLC του Mansion όπως το λέμε όλοι, ήρθε και ο Michael και περιμένουμε για κάποιο από τα επόμενα και τελευταία DLC του GTA Online να συναντηθούν και οι τρεις μαζί στο παιχνίδι για να κλείσει έτσι ο κύκλος του GTA 5 με κάτι επικό και πραγματικά μεγαλειώδες που πιστεύω ότι του αξίζει επειδή παρά τα χρόνια του παραμένει το καλύτερο και πληρέστερο video game που υπάρχει. Για να ξεκινήσεις τα short trip θα πρέπει να έχεις αγοράσει το agency και αφού τελειώσεις το contract του Dr. Dre θα σε πάρει τηλέφωνο ο Franklin για να πας στα Record Day Studios που βρίσκονται ακριβώς απέναντι από το San Andreas Super Auto. Την πρώτη φορά θα ξεκινήσεις τον κύκλο που βρίσκεται έξω από τα στούντιο και πρέπει να έχεις άλλο ένα άτομο γιατί αυτά τα mission δεν γίνονται solo. Δηλαδή δεν μπορεί να τα κάνεις μόνος σου. Κανονικά δίνουν 50 χιλιάρικα, αλλά υπάρχουν και εβδομάδες που δίνουν διπλά λεφτά, δηλαδή 100. Οπότε σε συνδυασμό με τον bonus από το award που θα τα κάνεις πρώτη φορά, 100 χιλιάρικα, θα πάρεις καλά λεφτά. Κρατάνε γύρω στα 10 με 20 λεπτά, επειδή πρέπει να βλέπεις και πολλά animation, αλλά έχουν πλάκα. Είναι ωραία mission, έχουν κάτι διαφορετικό, ενώ σε μερικά σημεία έχουν δυσκολίες και ιδιαιτερότητες που θα δεις σε λίγο. Στο πρώτο animation θα την ακούσεις με το φίλο σου. What? Θα κοκαλώσετε στο καναπέ. Και θα παίζετε σαν Franklin και Lamar που θα πρέπει να πάτε με αυτό το πολύ αργό αυτοκίνητο στους βάγκους. Εδώ να τονίσω ότι δεν μπορείς να πάρεις κάποιο δικό σου όχημα γιατί δεν είσαι ο χαρακτήρας σου. Οπότε θα χρησιμοποιήσω ό,τι σου δίνει το παιχνίδι. Θα δεις μετά θα έχει κι άλλα. Επίσης θα καταλάβεις όταν φτάσεις ότι δεν έχεις τα δικά σου όπλα παρά μόνο ένα πίστολ. Και είναι λίγο σοκ αυτό, αλλά θα μπορείς να μαζεύεις όπλα από αυτούς που σκοτώνεις. Μέχρι να το συνηθίσεις μπορεί να έχεις γίνει και wasted. Δεν μπορείς να βάλεις και armor, αλλά μπορείς να χρησιμοποιείς snack. Όμως πιστεύω ότι γρήγορα θα το συνηθίσεις, αρκεί να παίρνεις κάλυψη και να μην κάνετε γιούρια με το φίλο σου. Και σιγά σιγά προχωράτε. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο μου τον Πάνο, που είναι αυθεντικός mission lover και με βοήθησε με αυτά τα mission. Όπου καθαρίζεις να περνάς από πάνω για να μαζεύεις ό,τι πετάνε. Άμα είσαι λίγο προσεκτικός εδώ πέρα, δεν θα πεθάνεις. Και μόλις καθαρίσεις και το τελευταίο, θα πάμε στο επόμενο στάδιο του mission. Αφού πρώτα δούμε κάτι που άμα δεις δεν μπορείς να το ξεδείς. Μετά από εδώ μπαίνεις στην αποθήκη, σε ένα εσωτερικό που έχουμε δει εκατοντάδες φορές, σε διάφορα mission και prep που έχουμε κάνει στο GTA Online. Αλλά δεν έχει τελειώσει ακόμα, πρέπει να μπούμε σε ένα φορτηγό και θα έχουμε μια αγκαξεργή καταδίωξη. Επειδή ο Lamar μιλάει πολύ, όλο μανουριάζει και εννοείται ότι δεν θα σταματήσει να το κάνει αυτό ούτε και μέσα στην καρότσα του φορτηγού που κρυβόμαστε. Οπότε ο Βάγκος παίρνει τηλέφωνο τους άλλους Βάγκους να ενημερώσει και να φάμε πέσιμο. Από εδώ και πέρα είναι γύρω στα 2 με 3 λεπτά που θα σφοουνάρουν αυτοκίνητα Βάγκος συνέχεια. Αλλά εμένα μου αρέσουν και ειδικά με αυτά τα livery που μπορείς να τα βάλεις και στο Bravado Greenwood, ενώ μπορείς να βρεις και ένα αυτοκίνητο στον δρόμο και να το κάνεις Βάγκος. Και θα βγάλω σύντομα βίντεο πώς μπορείς να το κάνεις. Γι' αυτό κάνε like, εγγραφή για να βλέπεις τα καλύτερα.
Εδώ άμα σου πέφτει το health μπορείς από το touchpad να βγάλεις snack και να τα σπαμάρεις για να τρως και να χιλάρεις. Και όπως βλέπεις δεν έχει το όνομά σου επειδή τώρα είσαι ο Franklin. Ωραία μουσικούλα, γαξερική φάση και μόλις τελειώσει με τα αυτοκίνητα των Vagos έχει και συνέχεια. Θα έρθει σε ένα πάρκινγκ που έχω έρθει για ένα prep του Pacific Heist και όποιος θέλει να κάνει τα apartment heist μπορεί να το πει στα σχόλια επειδή έχω άτομα που το ψάχνουν. Αλλά πρέπει να υπάρχει σταθερή ομάδα από 4 άτομα. Οπότε αν θες να τα κάνεις στο νου σου. Εδώ πρέπει να φάμε τα NPC που κάνουν πολύ damage. Αλλά σε αυτό το σημείο έχουμε και rifle μαζί μας. Οπότε καθαρίζουμε για να βρούμε τον οδηγό και να του πάρουμε τα κλειδιά. μόλις πάρεις τα κλειδιά θα πρέπει να πας στο φορτηγό. Αλλά η ροξταρική φιλοσοφία τι άλλο θα έκανε? Το φορτηγό θα πάρει φωτιά για να υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε και τα άλλα mission. Να ξεκινήσει το επόμενο, το Fire Eat-Up. Πρέπει να πας στο ίδιο σημείο, στα στούντιο, και αυτή τη φορά μπαίνεις μέσα όπου μπορείς να ψωνίσεις και παντελονάκια. Αλλά αυτό που έχω από το skin με το vest του straps μου αρέσει περισσότερο, οπότε δεν ψωνίζω κάτι και πάω στο διάδρομο εκεί που έχει στο minimap ένα σημάδι με μια τσουκνίδα και από το πράσινο σημάδι κάθεσαι στο καναπέ με τους φίλους μας. Πατάς το κουμπί Special Strain, Smoke Special Strain για να ξεκινήσει το mission. Κοίτα και το γάρο ρε φίλε πως πετάει, έχει αυτονομηθεί. Καπνίζω και πάνω από τη μάσκα, την ακούμε στερεοφωνικά. Και συνεχίζουμε ως Lamar και Franklin που για πρώτη φορά βλέπω η μηχανή να είναι πιο αργή από το αργό αυτοκίνητο. Πρέπει να φτάσουμε στη Σονόρα. Πήγα να κόψω και δρόμο από εδώ, αλλά ο Πάνος έφτασε πρώτος, με έβαλε αυτόματα και από εδώ μπορείς να ξεκινήσεις stealth. Τα NPC δεν έχουν κόνους για να καταλάβεις αν σε βλέπουνε. Απλά κάνε headshot και προχώρα όσο μπορείς για να φας όλα τα NPC. Και θα μπεις μέσα στο Wheat Farm να βρεις αυτό το μπλε δοχείο με βενζίνη. Το ρίχνεις σε όλα τα φυτά και μετά ανάβεις τη φωτιά με όπλο. Σιγά μη σου δίνει αναπτήρα. Σε λίγο θα του μανιάσει, αλλά δεν θα γίνει όπως το Liquid Asset από τα Full Gun Mission. Εδώ είσαι καθαρός και το παιχνίδι θα σε βγάλει έξω να δώσει άλλη μια μικρή μάχη για να πάρεις αυτό το αγροτικό. Ο ένας παίκτης θα κάτσει πίσω να ρίχνει με το πυροβόλο
Και θα φτάσετε στο επόμενο σημείο, έτσι με ωραίο τρόπο, όπου θα πρέπει να μπείτε σε ένα άλλο wheat farm, να κάψετε και άλλα δέντρα. Όμως στο τέλος θα πάρετε το Yuga, αυτό το βανάκι, να το γυρίσετε από το Grapeseed πίσω στο σπίτι του Franklin. Στο δρόμο κλασικά θα σας κυνηγάνε NPC όπως έλα τα mission. Βγάλε snack από το tab, πυροβόλα. Στο δρόμο και θα φτάσετε στο σπίτι του Franklin, όπου θα δεις άλλο ένα μικρό animation. Να τελειώσει το mission πιο γρήγορα από το πρώτο. Θα γίνει πιο πολύ οδήγηση. Και να ξεκινήσει το τρίτο mission, το OG Goose, που το ξεκινάς από τα job στο μενού, πας στα mission, Rockstar Created και εκεί θα βρεις τα short trips. Δεν χρειάζεται να ξαναπάς στο στούντιο δηλαδή, το ξεκινάς όπου και αν βρίσκεσαι από το μενού. Εδώ ο Λαμάρ έχει φέρει αυτό το βανάκι που μόνο αυτός θα μπορεί να το οδηγήσει και ο Franklin έχει φρικάρει. Από εδώ έχει οδήγηση σχεδόν 5 χιλιόμετρα μέχρι το Construction, κοντά στο Farmhouse Bunker, και ο Franklin πρέπει να ανέβει στο κερανό, να γίνει ο Sniper και να παρακολουθεί το deal. Εδώ ερχόμαστε και για τα payphone hit που κάνουμε για το Franklin. Ο Λαμάρ μιλάει με τους τύπους από το Ε και αυτή η κυρία υπάρχει και σε ένα από τα Faber Mission. Εδώ ψιλοτσακώνονται κιόλας για το όνομα της χάσης εταιρείας. Αλλά μας την πέφτουν οι Vagos που έρχονται στην αρχή από μπροστά. Το δεύτερο κύμα θα είναι από αριστερά με μηχανές. Και το τρίτο κύμα από τη δεξιά μεριά. Όμως αν σκοτωθεί κάποιος από τους Ε ή από τους παίχτες θα γίνει fail και θα πρέπει να ξανακάνεις restart. Oh my god. Αν δεν είσαι πολύ γρήγορος με το sniper και γίνεται συνέχεια fail, κατέβα κάτω από τις σκάλες και πήγα να βοηθήσεις τον συμπαίχτη σου. Θα έρθουν και ελικόπτερα και αφού καθαρίσετε παίρνετε το βανάκι LD Organics, θα το πάτε στο Vinewood, στο Tequila La. Ακούω όνομα ρε φίλε, ωραίο, που το σκεφτήκαν. Το βανάκι θα αρχίσει να καπνίζει, θα του μανιάζει εκεί πέρα τους περαστικούς. Ροξαρική φαντασία, πέρα από τα όρια. Και θα φτάσετε κάποια στιγμή στο Tequila La, που θα δείτε το τελικό animation με τα NPC που θα βγουν έξω να μαστουρώσουν και να σας αποθεώσουν για αυτό το υπέροχο μοναδικό κέρασμα. Ο Franklin φεύγει νωρίς από το πάρτι επειδή έχει οικογένεια. Να κάνεις, έτσι είμαστε εμείς οι κρυπαντελίδες. Και ο Franklin είναι ένας από εμάς. Ένας κρυπαντελής με αλήτικη ψυχή, όπως πολλοί από εμάς που γουστάρουμε το GTA. Και ελπίζουμε να δούμε περισσότερο story mode στο online μέχρι να βγει το GTA 6. Και όχι όπως τα Odd Jobs που βγήκαν για καινούργιο περιεχόμενο και μας ξενερώσαν. Να είστε καλά. Αυτά ήταν τα short trip missions και τα λέμε σύντομα.